κάθε γωνιά της ελληνικής υπαίθρου, εκεί που το χώμα μυρίζει υδρότα και το ξημέρωμα ξεκινά πριν ακόμη φέξει, υπάρχει μία γυναίκα που δεν ζητά πολλά, μόνο να τα καταφέρει. Είναι η γυναίκα κτηνοτρόφος και η γυναίκα αγρότισσα, η μάνα, η σύζυγος, η κόρη που σηκώνει στους ώμους της όχι μόνο το βάρος της δουλειάς, αλλά και το βάρος μιας ζωής γεμάτης θυσίες, μόχθο και αξιοπρέπεια. Νότικα, φριζάρτα, έχουμε πάρει τα πάντα από φυλές, αλλά και ασάπ έχουμε πάρει. Με τα χέρια της ταλαιπωρημένα αλλά σταθερά, φροντίζει ζώα, ποτίζει χωράφια, ταΐζει την οικογένεια, δεν έχει ρεπό, δεν γνωρίζει τι θα πει αργία. Το χιόνι, ο καύσωνας, η βροχή δεν τη σταματούν, γιατί αυτή δεν δουλεύει απλώς, αλλά αγωνίζεται και συχνά είναι μόνη, χωρίς βοήθεια, χωρίς φωνή, χωρίς αναγνώριση, μα με απέραντο κουράγιο και καρδιά που δεν λυγίζει. Χαλκιδική. Ναι, και το παίρνει εκεί. Έχω, το παίρνω κάθε μέρα. Μέσα στη σιωπή των βουνών και των κάμπων, η φωνή της είναι μια κραυγή αξιοπρέπειας. Δεν ζητάει πολλά, μόνο να την δουν, να την σεβαστούν, γιατί αυτή είναι η ψυχή της ελληνικής γης. Μια γυναίκα που δεν λύγησε ποτέ, που με νύχια και με δόντια κρατάει το επάγγελμα, την οικογένεια, την παράδοση. Όλο αυτό την ομορφιά της φύσης, τον αγώνα, τον κτηνοτρόφων. Πήραμε βέβαια άλλες υποχρεώσεις, από το γάλα, ας πούμε, που λες ότι τους τρεβάνε τους γράψα τις επιρροδίες. Είναι η ραχοκοκαλιά της υπαίθρου. Είναι οι σιωπηλές μαχήτριες της γης, οι ακούραστες φύλακες της παράδοσης. Στο κανάλι Dimis Farmer Stories δεν παρουσιάζουμε απλώς πρόσωπα. Παρουσιάζουμε ζωές γεμάτες κόπο, υδρότα, θυσία και αξιοπρέπεια. Στη συνέχεια μετά αποδέχομαι και τραπέζι κάτω στο χωριό. Ναι, είναι παράδοση. Σε 9 και μετά που ξεμπερδεύω, καλαμπάκα είναι εδώ κοντά, δεν πάρουμε λογαριασμό, καλαμπάκα παρά. Σε εσένα λοιπόν, γυναίκα του κάμπου και του βουνού, σου χρωστάμε ένα μεγάλο ευχαριστώ. Γιατί εσύ δεν έμεινες, εσύ άντεξες και έγινες η ψυχή της γης και η ψυχή όλων μας. Η εκπομπή ήταν μία προσφορά του κρεοπωλείου Φάρμα Γκαντζόρα. Τηλέφωνο 2410 615 051.